Δημήτρη, μας φιλοξενεί σήμερα στη φάρμα σου. Πες μας λίγα λόγια. Η μονάδα είναι προβατοτροφική. Έχουμε έναν αριθμό γύρω στα 1300 πρόβατα. Βασικός σκοπός μας είναι η γαλακτοπαραγωγή και η κρεατοπαραγωγή βέβαια σε δεύτερη φάση. Κάνουμε γενετική βελτίωση στο ζώο μας, έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα. Είμαστε μια σημαντική μονάδα στην περιοχή. Το σχέδιο βελτίωσης που υλοποίησες σε βοήθησε στην καθημερινή σου παραγωγική διαδικασία? Που έχει αλλάξει όλο τον τρόπο εκμετάλλευσης της μονάδας. Έχω μειώσει το χρόνο εργασίας κατά 70%. Μόνο και μόνο, ας πούμε, το αρμεκτήριο με το παλιό ήθελα 4 ώρες να αρμέξω τα ίδια πρόβατα, τώρα το αρμέξω σε 1,5 ώρα. Έχω δεδομένα ανά πάσα στιγμή για την κάθε προβατίνα πόσο μας δίνει. Έχει αυτόματη απομάκρυνση, το οποίο έχω κάνει μείωση, χρειάζομαι λιγότερο προσωπικό, κατά 2 άτομα. Γενικά, έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Η συνεργασία σου με τις υπηρεσίες της περιφέρειας, πώς θα τις χαρακτήριζες? Μπορώ να πω ότι είναι τέλειες σε όλα τα επίπεδα. Και στην ενημέρωση, και στην εκτέλεση των πληρωμών, και στα... Γενικά, ό,τι χρειαζόμαστε βοήθεια με πάντα ένα τηλέφωνο και μιλάει. Κατά την υλοποίηση της πρότασης, τι δυσκολίες συνάντησες? Το μόνο πρόβλημα που είχα εγώ, λόγω ότι είχα κάποια εμπειρία στα σχέδια βελτίωσης από παλιά, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μπορώ να βγει σχέδιο βελτίωσης και να μην πω, πάντα θα πω, πάντα κάτι θα φτιάξω. Το μόνο πρόβλημα που δυσκόλεψε τελευταία φορά και δεν εγκρίθηκα ήταν η ίδια συμμετοχή. Είχαμε πρόβλημα ρευστότητας, μόνο αυτό. Υποθέτω ότι σε μονάδες οι οποίες είναι στημένες και φαίνονται οι μονάδες που θέλουν να δουλέψουν, ίσως αυτό δεν θα έπρεπε να ισχύει. Θα συνεχίσεις να κάνεις επενδύσεις και σε μια νέα πρόταση, τι άλλο θα άλλαζες? Θα συνεχίσω, σίγουρα θα κάνω επενδύσεις, γιατί πάντα η τεχνολογία προχωρεί και μας βοηθάει πάρα πολύ. Τώρα το μόνο που με δυσκολεύει είναι, είπαμε, η ίδια συμμετοχή. Μόνο αυτό. Δηλαδή, τώρα αν ανακοινωθούν τα προγράμματα μέχρι Μάιο του 2026, εγώ θα πρέπει από τον Ιανουάριο να κρατάω κάποια χρήματα στην τράπεζα να φέρνω για τη ίδια συμμετοχή, το οποίο θα μου δημιουργήσουν πρόβλημα ρευστότητας στη μονάδα. Συνολικά, τα μέτρα της κοινής αγροτικής πολιτικής βοήθησαν τον πρωτογενή τομέα και τη χώρα μας από τη δική σου εμπειρία συνολικά? Συνολικά δεν μπορώ να πούμε όχι, σίγουρα έχουν βοηθήσει. Τώρα στο θέμα είναι στα ειδικά. Εκείνη χάνεται το παιχνίδι. Και το πώς το αντιλαμβάνει το καθένας. Δεν πώς τις δημιουργεί. Από εκεί πέρα, εγώ πιστεύω ότι όλα αυτά είναι εργαλεία χρήσιμα για μας. Στη νέα ΚΑΠ θέλεις να κάνεις μια πρόταση 23-27, να περιλάβει κάτι που δεν έχει περιλάβει ή οτιδήποτε άλλο? Το μόνο που θέλω είναι να μπαίνουν τα λεφτά εκεί, δηλαδή όταν δίνονται κάποια για σχέδια βελτίωση, να γίνουν στοχευμένα και να μπαίνουν ακριβώς αυτούς που τα παίρνουν. Δηλαδή νέα προγράμματα των αγροτών. Δεν μπορεί να παίρνει ένας νέος αγρότης τόσα λεφτά και στην πενταετία να φεύγει. Δηλαδή χάνονται λεφτά. Δηλαδή, αν θα πρέπει αυτοί που θα μείνουν, τουλάχιστον πρέπει να στηρίζονται διαφορετικά. Άφησε τον, να δεις πώς πάει, έχει όρεξη να δουλέψει, στείνει μια δουλειά, επιδότησέ τον στα 5 χρόνια. Τώρα όλοι περιμένουν να κλείσουν την πενταετία και να φύγουν. Με τον ένα τρόπο ή τον δεύτερο τρόπο τα βολεύουν. Δικαιολογούνται τα λεφτά που παίρνουν. Αυτό είναι λάθος. Θα πρέπει να πάνε στους πραγματικούς κτηνοτρόφους οι αγρότες.